Λοιπόν φίλε, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο πρέπει επιτέλους να είμαι σε καλό δρόμο. Αν προλάβεις βέβαια και το στείλεις στην Aegean. Είμαι ο Ανδρέας ο Ναυαγός. Ποιος είναι πάνω, φίλος μου. Εδώ και μήνες, πόσους μήνες επάνω, πόσους μήνες, τι λες τώρα. Εδώ και μήνες τα κύματα μας έχουν ταξιδέψει σε όλο το Αιγαίο. Πιο Aegean Traveler δεν γίνεται ρε φίλε. Έχω μουλιάσει όμως. Έχω μουλιάσει. Και θέλω να πετάξω τώρα. Γι' αυτό σου λέω ρε φίλε. Βάλε και εσύ ένα χεράκι. Στείλε την Aegean. Στείλε το στην Aegean. Είμαι ο Ανδρέας ο Ναυαγός. Πες τους ότι θέλω να γίνω ο Ανδρέας ο Ξεναγός. Έτσι δεν είναι ρε πάνω. Μάλιστα φίλε.